Ούλα ρε πουστιάσο. Έλα ρε πουστιάσο. Τι. Πέντε και δύο. Τώρα είναι και διάθεση να τρέχει. Λάμπας, τώρα πέρασε και τον Λάμπας και μόνο τον Ρουλέι έκανε φάουλο ο Ρουλέι. Μόνο με τον Βαρδιάννη. Εγώ εγώ ήμουν νικητής. Εγώ ήμουν νικητής. Θεοδόρο. Και με το κεφάλι ο Τέρης παραχωρεί πλάγιο και το εποανεί. Βλέπεις πως με νικάει, Πόσο ήταν δεκά. Έκανα στην αρχή όλα. Ξάρες, πεντάρες, τεσσάρες και κάπου. Καλά. Και βγήκες με 6 άσο αυτό το παιχνίδι. Μόλις το άλλο ήταν, Καλά.